Πάτερ μου. Ηρέμησε, παιδί μου. Ηρέμησε, μην κάνεις έτσι. Πάτερ μου, βάζω τα έπιπλά μου στο σπίτι και όταν επιστρέφω τα βρίσκω στον κήπο. Πάω να τρελαθώ. Από τότε που έγινες χριστιανός και υποσχέθηκες να μην ξαναπάς με το μέρος του διαβόλου, μήπως καταπιάστηκες με δαιμονικά πράγματα? Επέστρεψες καθόλου σε αυτόν? Δυστυχώς. Βρήκα ένα μαγικό βιβλίο και το διάβασα λίγο, πολύ λίγο. Πήγαινε και κάψου το αμέσως. Και ό,τι άλλο βιβλίο ή αντικείμενό του. Γιατί του δίνει το δικαίωμα να έρχεται στο σπίτι σου. Μετά πάρε έναν ιερέα να σου κάνει αγιασμό. Έτσι θα χάσει κάθε δικαίωμα πάνω σου. Να γίνεις άνθρωπος της Εκκλησίας. Πάτερ Κυπριανέ, η γυναίκα μου έγινε αγελάδα. Όχι, δεν έγινε αγελάδα. Κάποιος μάγος έστειλε ένα δαιμόνιο και την γύρτωσε για να τη βαρεθείς και να την αφήσεις. Και μετά κάποιος άλλος που τη συμπαθεί να την παντρευτεί. Κακία των ανθρώπων. Ελάτε να προσευχηθούμε. Ας προσευχηθούμε τώρα. Δέσποτα Κύριε Ιησού Χριστέ, βασιλεύ των βασιλευόντων και Κύριε των κυριευόντων, δόξα Συ. Εγώ ο ταπεινός δούλος σου Κυπριανός, σε παρακαλώ, όπου επελαιώνασε η αμαρτία, να υπερπερισεύσει η χάρη σου. Εγώ ο πρώην κακός και ανάξιος, εκράτουν τα νέφη και ούκ ευλάστανον, τα πίμνια των προβάτων και ούκ επίουν γάλα, τα αιγίδια και ούκ εγένων, τους άνδρες και ούκ εσμίγοντο μετά των γυναικών αυτών, τας μητέρας και ούκ ετεκνοποιούν, τα πλοία και ούκ έπλεον, τα εργαστήρια και ούκ εργάζοντο, τους αλλοίς και ούκ ηλίευον, τους κήπους και ούκ επίουν λαχανικά, τα δέντρα και ούκ καρποφόρουν, τους ποταμούς και ούκ έτρεχον, τους μήλους και ούκ εγύριζον. Αδελφούς και ανδρόγυνα εις αφιλίωτον έφραν έφερον και τους διεχώριζον, άρτη την εμήν προσευχήν ενώπιόν σου. Κύριε του ελέους, δέξου θυσίαν ευπρόσδεκτον και πας άνθρωπος έχων πνεύμα πονηρίας καθαριστεί όλος. Ή αγρός, ή κήπος, ή κτήμα, ή μήλος, ή πλοίον, ή αλλιεύς, ή μελίσιον, ή έμπορος, ή επιστήμον, ή άρχον, ή τεχνίτης, ή μεταξοσκόλης. Επί τη επικλήση του Παναγίου σου ονόματος, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, φεύξονται οι δαίμονες, δραπετευθήσονται και καταργηθήσονται πονηρία αυτών, και τα νέφη δώσωση με αυτόν επιπάσαν την γην, και η γη δώσει τα γεννήματα αυτής εις των καιρών αυτών, και τα δέντρα κακορποφορήσωση, και οι αμπελώνες εφορήσωση πλήθος βοτρίων, και οι γυναίκες λυθίσονται και ελευθερωθήσονται από του κακού των μητρών αυτών. Αμήν. Πες μας, Πάτερ Κυπριανέ, θα μπορούσε ένας μάγος να κάνει μάγια ακόμα και στους χριστιανούς? Καλή ερώτηση. Το μάτιασμα, ο φόνος, τα μάγια μπορεί να επιδράσουν στους χριστιανούς αν είναι χριστιανοί κατ' όνομα και δεν πηγαίνουν στην εκκλησία, δεν κοινωνούν, δεν φοράνε το σταυρό. Τότε ο διάβολος κατά τα έργα τους μπορεί να έχει κάποια επίδραση σε αυτούς, όπως και σε εκείνους που δεν είναι χριστιανοί. Δυστυχώς, Πάτερ μου, χάσαμε την τακτική επαφή με την Εκκλησία. Το ξέρω. Έχεις να μεταλάβεις 35 μέρες και αυτή η μεγάλη αποχή σε εξέθεσε σε κίνδυνο. Πηγαίνετε εν ειρήνη και μόνοι να απομακρύνεστε από τη Θεία Κοινωνία.